Φτιάξαμε ένα Hyundai i10 που έχουμε στην οικογένεια με τον πατέρα μου. Αλλάξαμε φλάτζα κεφαλής που ήταν καμένη και είχε και τρίπιο ψυγείο. Ο πατέρας μου είναι μηχανικός, οπότε ξέρει να φτιάχνει αυτοκίνητα, φορτηγά. Θα δείτε τώρα στο βίντεο αυτό όχι μεγάλη λεπτομέρεια, απλά είναι κάποια πλάνα έτσι που τραβούσα κατά τη διάρκεια που το φτιάχναμε. Οπότε ναι, μην περιμένετε πολύ λεπτομέρεια, τσεκάρετε το βίντεο και ελπίζω να πάρετε έτσι μια ιδέα τι κάναμε. Γι' αυτό είναι εργαλείο, γι' αυτό πάει το σκότω μου. Έχει διπλό κεντροφόρο, έχει πολύ πόδι, βγάζει πολύ πόδι να δω. Έχει διπλό κεντροφόρο. Το άλλο της αγγελικής έχει μόνο και δεν έχει κεντρό. Αυτό το αμάξι πάει και 190 χιλιόμετρα. Ξέρεις. Έχει λάστιχα εδώ, τα οποία πρέπει να τα αλλάξουμε. Όταν το κλείσουμε πρέπει να πάρουμε και λάστιχα. Αυτό τα λάστιχα τι είναι? Στεγανοποίηση, να μην πάει μέσα. Η φλάντζα είναι όλη. Φλάτζα. Όλη η φλάντζα. Αυτό έχει καεί εδώ. Μέσα από κάτω, ρε. Ποιο ώρα, Μιχάλη, άμα ήταν αυτό. Άμα ήταν αυτό, Μιχάλη. Σοβαρολογείς τώρα. Ωραία. Να μιλάμε να λυθεί όλο το αυτοκίνητο. Να, οι βίδες είναι από κάτω αυτές που πρέπει να λυθούν. Έφυγε η εξάτμιση. Ναι. Τι είσαι εδώ. Κοίτα εδώ, 100 σωληνάκια, 100 μαλακίες. Τι δείχνεις, τι βλέπεις. Δείχνω τώρα τι κάνουμε εδώ. Η πολλαπλή πώς θα βγει όμως τώρα εκεί πέρα? Δεν είναι συνδεδεμένη όλη η εξάτμιση. Πού είναι το. Από κάτω. Έλα. Δεν είναι συνδεδεμένα από κάτω. Η εξάτμιση. Ναι. Δεν θα τη βγάλεις να την συνδέσεις από κάτω. Α, την έχεις βγάλει. Εξάτμιση τελείωσε. Πάμε τώρα. Η εξάτμιση τελείωσε. Έχει φύγει από πάνω από το καπάκι. Δεν μας ενοχλεί αυτό. Καλησπέρα. Πάω στο μαγαζί τώρα να βρω τον πατέρα να συνεχίσουμε το Hyundai. Δύσκολη δουλειά να αλλάξει φλάτζα κεφαλής, αλλά ο πατέρας μου είναι σκύλος στη δουλειά και θα τα καταφέρει. Οπότε πάω εκεί να τον βοηθήσω, να συνεχίσουμε. Στο ίντερνετ είχε βγαλμένο και το φανάρι αυτός. Ναι. Γιατί έχει μια βίδα μέσα εδώ και πρέπει και το φανάρι για να τη λύσεις. Άμα τα βάζεις έτσι που λες, δεν θα τα μπερδέψεις με τίποτα. Τα έχω βάλει τώρα σε διαφορετικά. Έχω αφήσει και πάνω εκεί πράγματα τα οποία είναι αλλού. Οπότε, πήγαινε φέρεις το 14 να τελειώνουμε. Ναι. Θα λύσω τη βίδα εδώ. Βγήκε και ο καθρέπτης. Πού. Τώρα θέλει σημάδεμα. Το σημάδι, δεν το λύνω, δεν το σημαδέψουμε, το λύνω. Θα έχουμε πρόβλημα μετά. Ναι, ναι. Πήγαινε να φέρει να του σηκώνουμε μαρκαδόρο. Θα αναφέρω. Φέρε έντονο μαρκαδόρο, κόκκινο, πράσινο. Μαύρο. Καλύτερα μαύρο. Μαύρο, είναι μαύρο το λάδι, ρε Μιχάλη. Χρώμα πράγμα θέλεις. Κόκκινο δηλαδή. Φέρε δύο μαρκαδόρου, ξέρω εγώ, ένα-δύο μαρκαδόρου. Καλό. Α, η αγγελική λες να έχει. Κάτσε να την πάρω. Τι είπα το κουδούνι, πάρε τηλέφωνο, δεν με άκουσε. Μ' άκουσε. Τη χτύπησα κουδούνι και λέει ψάχνει. Πέταξε τους κάτω, να πέσω πετάξει το μαρκαδόρο κάτω με μια μέσα κούρτα. Κάτσε να δούμε, έχει. Εντάξει, ας το. Εντάξει.
Το συγκεντροφόνο θα τσουλήσει εδώ. Ναι, είναι. Ωραίο μηχανάκι πάντως, το λέω. Δυνατό μηχανάκι. Πολύ δυνατό. Βγάζει 86, επειδή με κιλάσαι. Τρέμουν τα χέρια μου, κόζει μια, γιατί τρέμει το χέρι. Και πιάσε εδώ. Πιάσε εδώ, βάλε τα γάτια και μην κάνεις μαλάκια. Μην... Είσαι την ώρα της δουλειάς, πάνε να βάζεις γάτι, δεν να δουλέψεις αφού δουλεύουμε. Τι να λένε. Δεν ξέρω τίποτα ακόμα. Yeah. Όχι, αστεροειδή. Δεν έχουμε τέτοιο πράγμα. Το Κώστα δεν είναι. Έχει αστεροειδή. Έφεξα τον πόσο έχει αστεροειδή. Μπα. Όχι. Έχει αστεροειδή, έχει. Κάνει. Όχι. Αυτό είναι. Δεν είναι αυτό ακριβώς. Έχει πολλά δοντάκια, με πολύ δοντό είναι. Για πάρ' τον τηλέφωνο τον Κώστα. Πες. Έξω το καπάκι. Φλάτσα κεφαλής. Έξω εδώ. Τι κάνεις τώρα? Τίποτα, δεν κοιτάω να δω που το βγάλαμε αυτό. Η κύλιδρα Αλλά δεν βλέπω έτσι, μου το βάζεις εδώ θέλει. Οι κύλιδροι που λες δεν έχουν τέτοιο. Μου λες θυμάσαι ποιο ήταν εκεί που μας κόλλησε μέσα αυτό εδώ, Είχε κολλήσει μέσα το λάστιχο. Ναι, μάλλον. Δεν έχει πάνω, είχε πάνω το λάστιχο. Είχε μείνει πάνω το λάστιχο. Αυτό εδώ. Και το δυναμό πάει για επισκευή. Σειρά έχει το ψυγείο τώρα. Χειρογμή. Έφυγε και το ψυγείο. Η ρογμή που είναι από εδώ? Εδώ είναι Μιχάλη, Νάτι. Ψυγείο να πάρουμε άλλο τώρα, ναι. Το λάστιχο που πήγε μόνο. Ποιο λάστιχο? Έχει κάτι λάστιχα εδώ, πού πήγε το άλλο λάστιχο. Για ψάξω. Πώς έπεσε κάτω. Έτοιμο το καπάκι. Λαναρισμένο. Έτοιμο να μπει πάνω. Μπήκε πάνω κεφάλι. Τώρα τι κάνεις? Τώρα πάω τις βίδες μου, εδώ. Σκουπίζω μία βίδα, βάλε κάτι. Θα τραβήξω βίντεο.
Χιαστή δηλαδή το κάνεις, πώς το κάνεις? Ναι. Πρώτα το κέντρο. Να πατήσεις το κέντρο πρώτα, Ναι. και μετά πλάγι. Πάλι ξεκινάω από το κέντρο. Πάω πιο πολύ. Κάνεις δηλαδή κέντρο, Λίγο, δεξιά-αριστερά ναι. και πάλι κέντρο. Το λαδικό. Λοιπόν, έλα να σου πω. Δίνε μου δύο τέτοια. Ναι. Θα τα βάζω. 1, 2 για να κρατάς έτσι. Όπως τα πιάνεις. Περίμενε. Όλα καλά φαίνονται με το χρονισμό. Θα δούμε βέβαια. Θα αναφέρει και ο πατέρας μου ένα μηχανικό να δει το χρονισμό αν είναι εντάξει και προχωράμε. Κολλήσαμε με το χρονισμό. Μας έφυγε η καδένα. Τι σφίγγεις τώρα? Το καπάκι, Καθρέφτης λέγεται αυτό, Ναι. το καπάκι. Καθρέφτης. Πρέπει να φάγα το χέρι μου Πανώ. στον αγώνα. Με το τράβηγμα, με το τράβηγμα. Πού βρήκε το Κάπου βρήκε. Μιχάλη, θα χτυπήσουμε κι όμως, δεν το περιμένεις αυτό. Εγώ έχω καταχτυπήσει το χέρι μου, πόσο όλο πληγέσαι. Φέξε από πάνω τώρα, φέξε από πάνω, βλέπω και εγώ από κάτω. Βάλε την παρατέζα από πάνω. Ηρέμησε τώρα, εγώ τώρα αφού προχωρήσω έτσι, δεν έχω πατηθεί, δεν υπάρχει. Ναι, ναι. Οπότε είμαστε έτοιμοι, Δηλαδή θα μπει το καπάκι από πάνω και Ναι, θα βάλουμε μπροστά. Μας πέδεψε πολύ ρε γάμο. Ελπίζω να έχει γίνει σωστά ο χρονισμός. Αυτό λέω κι εγώ, δεν ξέρω Μιχάλη. Δεν ξέρω. Τα σημάδια λες είναι σωστά εσύ, τα έχεις βάλει όπως πρέπει. Όπως μίλησα με τον Γιώργο, τι να πω. Ναι. Τι. Πιο ψηλή βίδα πάει. Η βίδα που λες, Σάρα, ρε. η βίδα που λες πού να τη βρούμε τώρα εδώ πέρα? Φέρε μου το κουτί. Δίνει και το καπάκι. Ποιο καπάκι? Ότι μας πέδεψε πολύ η καδένα διότι δεν είχε σημάδια πάνω να τα ευθυγραμμίσουμε με τους εκεντροφόρους και κάτω το παξιμάδι. Οπότε ναι, χάσαμε το χρονισμό σε κάποια στιγμή. Το βάλαμε μπροστά, δεν έπαιρνε. Μετά το βάλαμε μπροστά, πήρε αλλά δούλευε αχρόνιστο. Και οπότε αποφασίσαμε και πήγαμε και πήραμε καινούρια καδένα που έχει και σημάδια πάνω. Και τα βάλαμε όλα όπως έπρεπε και δούλεψε κομπλέτα αμάξι. Προχωρά το πράγμα. Ναι. Βάλαμε και την καινούρια καδένα. Αυτή έχει σημάδια και το βρήκαμε, μια χαρά. Κάτσε λίγο. Λάδια πετάγονται από παντού εδώ μέσα, Ό,τι πέρα Μιχάλη, δεν το ξέρεις. Χάλια Αυτό είναι. μέσα η μηχανή λιπαίνεται αυτό που γίνεται, για λίπανση. Ναι, ναι. Για να λιπαίνεται η μηχανή.
Μπήκε και ο καθρέφτης. Το καπάκι από πάνω που το έχεις? Εκεί είναι μωρέ, άστρο. Κάτσε να σφίξω μόνο αυτό. Αυτό δεν τελειώσει. Αυτό θέλει να σφίξουμε γύρω-γύρω ξανά. Δεν είναι ότι τελειώνεις τώρα. Ναι. Ήταν ένα 13. Δες το 13 το καριδάκι. Εδώ είναι. 12 είναι. Είχα φέρει και 13 καριδάκι. Πού είναι? Να το έλα. Πιάστε αυτό. Μπήκε για το καπάκι. Τι άλλο έχουμε τώρα? Τα καλώδια. Κάτσε λίγο. Πάει για το δυναμό. Κρατιέται εκεί οπότε το δυναμό. Από κάτω θα το σφίξει κι άλλο. Φέρε τη μανέλα. Βγάλε το... Κάτι άσε να φάει κανένα ποντικό, άστα στο σύνπεδες. Φέρε. Δεν πειράζει, άσε να φάει κανένα ποντικό. Η ώρα της αλήθειας, θα μπει μπροστά το αμάξι. Για να δούμε. Για πάμε. Πατήσεις γκάζι. Το λουρί. Χρειάστηκε να αλλάξουμε και λουρί. Ξέχασα να το αναφέρω αυτό πριν. Οπότε συν ένα λουρί. Γιατί σφύριζε, όταν βάλαμε μπροστά σφύριζε. Στην αρχή φοβηθήκαμε, λέμε μήπως είναι καμιά βίδα πουθενά σφυλωμένη και αυτά. Γιατί ο πατέρας μου νόμιζε ότι ακουμπούσε σίδερο με σίδερο. Αλλά τελικά ήταν το λουρί. Οπότε το αλλάξαμε και ο θόρυβος σταμάτησε. Κάτι που ξέχασα πάλι να αναφέρω είναι ότι αλλάξαμε και το δυναμό. Βασικά το επισκευάσαμε, δεν το αλλάξαμε. Οπότε ναι, ήταν και αυτό μέσα στην επισκευή. Δεν το έχεις βάλει, το έχεις φίξει το λουρί? Γλιστράει το λουρί? Πού γλιστράει μου, για βάλε. Και τι κάνει έτσι? Βάλε τον άλλο, βάλε πρόσω, ξέρω εγώ. Περίμενε να το κάνω, είναι εντάξει. Περίμενε. Βάλε. Τι είναι? Τι ακουμπάει? Δεν ξέρω. Κάτι ακουμπάει εδώ. Πόμισε. Πήρε μπροστά όλα καλά. Δεν θα χρειαστούμε και λουρί. Μπορεί. Δεν είναι τίποτα, θα αλλάζει από κάτω. Άρχισε πάλι. Ας το αστρώσει. Αστρώσει λες. Μου κοίτα καπνούς που βγάζει από την εξάρτηση. Ναι, έχουν πάει λάδια όλες να συνεχιστώ. Έχουν πεσιάσει τώρα, δεν άρχισε το λάδι πάνω. Το βλέπεις πάνω για να το λάδι. Ναι. Αυτά ξεκάει, δεν πειράζει. Έλα πάμε την εισαγωγή. Έτοιμος ο κινητήρας. Όλα έχουν μπει πάνω. Έχει μπει μπροστά. Για πες μπαμπά την εμπειρία. Τι να πω. Πατέρα, για πες.
Τι να πούμε, άδειασε το αντιψυκτικό μέσα. Εύκολα, δύσκολα. Δύσκολα, πολύ δύσκολα. Μας πέδεψε. Αν είχαμε πάρει την καδένα από την αρχή. Εδώ θέλει ένα βιδάκι και εδώ μέσα. Πού? Εδώ. Κάτσε λίγο να το δω. Και εδώ. Έτσι. Εντάξει αυτό. Εδώ θέλει ένα βιδάκι. Δεν ξέρω αν πάει το χέρι μου μέσα. Το χέρι σου πάει μέσα να βάλεις ένα βιδάκι εδώ. Πού? Εδώ. Το βλέπεις. Κάτσε. Κάντε like, subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο.